τα συλληπιτήριά μου που βρέθηκε σε αυτό το μέρος. Με όποιον και να μιλάς τώρα, είναι ό,τι έχει απομείνει από τον πρώην τζίνι αυτών των χωρών. Η συγχώρεση είναι μόνο ένα δώρο που δεν μπορείς να έχεις ποτέ. Dear Genie, or to whoever it may concern, my job is to do everything possible to find the boss, for he is our target today. The smoke is in the way of our business and must be eradicated at once. Αυτός ο boss που ψάχνεις, γνωρίζεις το ιστορικό του, την οικογένειά του, το πρόσωπό του. Ακόμα και αν δεν μπορείς να απαντήσεις αυτές τις ερωτήσεις, φαίνεται να γνωρίζεις πολύ καλά ποια είναι αυτή η ονότητα. Παρά αυτή τη σιγουριά, το ότι εσύ και εγώ συζητάμε σε αυτό το μέρος λέει πολλά για την ανικανότητά σου να ολοκληρώσεις ένα τέτοιο έργο. Θα μπορούσε να υπήρχε δισταγμός στις δράσεις σου. Δυστυχώς δεν υπάρχει πολύ παραπάνω που μπορώ να κάνω για σένα αυτή τη στιγμή. Επιλέγω να σου υπενθυμίσω ότι το μέρος που βρισκόμαστε είναι πολύ μακριά από την πραγματική φυσική σου μορφή. Μόνο μπορώ να σε κρατήσω από το να επιστρέψεις εκεί. Ωστόσο, μπορεί να κάνω μία εξαίρεση για σήμερα. Άγγιξε τις αναμνήσεις μου. Επιτρέψα μου να σου δείξω μια πραγματικότητα όπου πέτυχες τις βαθύτερες πόθους σου. Θυμήσου ένα. Το μόνο που χρειάζεται είναι το σωστό μέρος και το σωστό φαγητό. Συγχαρητήρια που φτάσατε στο μπάνιο. Είμαι εγώ η Θοδώρα, το τζίνι αυτών των χωρών. Όλες οι αμαρτίες σας έχουν πλέον ξεχαστεί. Ανεβείτε στην τουαλέτα του κος και σκουπίστε τις ενοχές από το πρόσωπό σας, αγαπημένε άγγελε. Περίμενε ένα, στάσου, είσαι ασυγχωριστός. Η δουλειά μου εδώ τερματίστηκε. Don't you dare hang up that phone! Θα παραδεχτώ ότι θαυμάζω το αφελές κουράγιο σου. Θα σου χαρίσω μια φιλοδοξία, εντάξει, τίποτα περισσότερο. Τι επιδιώκεις, τι είδους ζωή θέλεις να ζήσεις. Πες μου τις φιλοδοξίες σου. Δεν μπορείς να επιδιώκεις περισσότερα από όσα είσαι ικανός. Δεν μπορείς να αλλάξεις τη φυσική τάξη των πραγμάτων. Όχι. Καμία τιμωρία, ακριβώς όπως κανείς δεν χρειάζεται να τιμωρηθεί επειδή γεννήθηκε, εκτός από εσένα φυσικά. Dear Genie, your boss is our target today, but the smoke is in the way of our business. Would you kindly get rid of it at once? Τι ακριβώς είναι αυτό για έναν στόχο? Γνωρίζεις καν τα συστατικά αυτής της λεκτικής σαλάτας? Το μυαλό σου φαίνεται να έρχεται σε σύγκρουση με τα γράμματα που φτύνει. Οι ανησυχίες και οι φόβοι θα προδώσουν μόνο τους αλήθινους σου στόχους. Ένα. Μέσα σε αυτό το πηγάδι θα βρεις τη ρίζα του πόνου σου,
την ίδια την πηγή αυτού του καπνού. Προχώρα. Θυμήσου ένα, το μόνο που χρειάζεται είναι το σωστό μέρος και το σωστό φαγητό.